Αξίζει τελικά ο Κυριάκος Βελόπουλος να εμπιστευτεί από τον ελληνικό λαό ως ένας πιθανός μελλοντικός πρωθυπουργός? Είναι πραγματικά μια εναλλακτική λύση απέναντι στο σημερινό πολιτικό σύστημα ή απλώς ένας πολιτικός που εκφράζει την οργή χωρίς να μπορεί να κυβερνήσει? Στο σημερινό βίντεο δεν θα κάνουμε ούτε προπαγάνδα ούτε προσωπική επίθεση. Θα κάνουμε κάτι που σπανίζει: ψύχρεμη αντικειμενική ανάλυση. Θα δούμε ποιος είναι πραγματικά ο Κυριάκος Βελόπουλος, ποιες είναι οι απόψεις του, ποιες οι πράξεις του, τι λέει σωστά, πού υπερβάλλει και το πιο κρίσιμο, αν μπορεί να σταθεί ως πρωθυπουργός ή ως κορμός μιας μελλοντικής κυβέρνησης. Γιατί άλλο πράγμα είναι να καταγγέλεις και άλλο να κυβερνάς. Άλλο να εκφράζεις την αγανάκτηση του κόσμου και άλλο να μετατρέπεις αυτή την αγανάκτηση σε σοβαρό πολιτικό σχέδιο. Για να είμαι ξεκάθαρος από την αρχή, ο Κυριάκος Βελόπουλος εκφράζει υπαρκτά προβλήματα, αλλά μέχρι σήμερα δεν είχε την ευκαιρία να αποδείξει ότι μπορεί να αποτελέσει αξιόπιστη πρωθυπουργική λύση. Αυτό δεν σημαίνει ότι όλα είναι λάθος. Σημαίνει όμως ότι άλλο πράγμα είναι η πολιτική διαμαρτυρία και άλλο η πολιτική διακυβέρνηση. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο πάμε να δούμε αναλυτικά ποιος είναι, τι πρεσβεύει και τι πραγματικά αντιπροσωπεύει. Ο Κυριάκος Βελόπουλος αποτελεί μια από τις πιο ιδιόμορφες και ταυτόχρονα ανθεκτικές πολιτικές φιγούρες της σύγχρονης ελληνικής πολιτικής σκηνής. Πρόκειται για ένα πολιτικό που δεν πέρασε ποτέ απαρατήρητος. Είτε συμφωνεί κανείς μαζί του, είτε όχι. Η πορεία του, οι απόψεις του και οι δράσεις του προκαλούν έντονες αντιδράσεις, αλλά ταυτόχρονα αναδεικνύουν πραγματικές παθογένειες του ελληνικού πολιτικού συστήματος και της κοινωνίας που τον ανέδειξε. Για να κατανοήσουμε τον Κυριάκο Βελόπουλο, δεν αρκεί μόνο να τον εξετάσουμε σαν πρόσωπο, πρέπει να τον δούμε και ως πολιτικό φαινόμενο. Ξεκίνησε την πολιτική του διαδρομή μέσα από το Λάος του Γιώργου Καρατζαφέρη, ένα κόμμα που στα μέσα της δεκαετίας του 2000 εξέφρασε ένα συνδυασμό λαϊκού δεξιού λόγου, πατριωτισμού, κοινωνικού συντηρητισμού και έντονης αντισυστημικής ρητορικής. Εκεί ο Βελόπουλος απέκτησε κοινοβουλευτική εμπειρία, αλλά κυρίως εξοικειώθηκε με ένα συγκεκριμένο τρόπο πολιτικής επικοινωνίας, άμεσο, λαϊκό, συχνά προκλητικό και πάντα προσαρμοσμένο στο θυμικό του ακροατηρίου. Αργότερα, όταν έφυγε από το Λάος, ίδρυσε την Ελληνική Λύση, ένα κόμμα που στηρίχθηκε εξ αρχής σχεδόν αποκλειστικά στο πρόσωπό του. Και εδώ βρίσκεται ένα από τα πρώτα βασικά χαρακτηριστικά του. Ο Κυριάκος Βελόπουλος είναι ένας πολιτικός αρχηγός απολύτως ταυτισμένος με το κόμμα του. Δεν υπάρχει Ελληνική Λύση χωρίς Βελόπουλο, ούτε Βελόπουλος χωρίς Ελληνική Λύση. Ιδεολογικά, ο ίδιος αυτοτοποθετείται στον πατριωτικό χώρο. Μιλά για εθνική κυριαρχία, για ισχυρή Ελλάδα, για αντίσταση στις πιέσεις των ξένων κρατών, για αμφισβήτηση της ευρωπαϊκής γραφειοκρατίας και για ανάγκη παραγωγικής ανασυγκρότησης της χώρας. Αυτές οι θέσεις, σε θεωρητικό επίπεδο, δεν είναι ούτε ακραίες αλλά ούτε και παράλογες. Αντιθέτως, αγγίζουν υπαρκτά ζητήματα που απασχολούν μεγάλο μέρος της κοινωνίας. Το πρόβλημα όμως και ταυτόχρονα το πολιτικό του πλεονέκτημα βρίσκεται στον τρόπο με τον οποίο τις παρουσιάζει αυτές τις θέσεις. Ο Βελόπουλος χρησιμοποιεί έντονη ρητορική. Συχνά δραματοποιεί καταστάσεις και επιλέγει ένα ύφος που φλερτάρει κάποιες φορές με τον λαϊκισμό.
Δεν φοβάται όμως να μιλήσει για προδοσίες, για σκοτεινά συμφέροντα, για ελίτ που συνομωτούν εις βάρος του ελληνικού λαού. Αυτός ο λόγος βρίσκει απήχηση σε πολίτες που αισθάνονται αποκλεισμένοι, απογοητευμένοι και προδομένοι από το υπάρχον πολιτικό σύστημα. Και εδώ πρέπει να είμαστε δίκαιοι. Ο Βελόπουλος δεν δημιούργησε αυτή την απογοήτευση. Την εκμεταλλεύτηκε και σε πολλές περιπτώσεις την εξέφρασε πιο καθαρά από όλους. Στο πεδίο της εξωτερικής πολιτικής υιοθετεί σκληρή στάση απέναντι στην Τουρκία. Απορρίπτει κάθε λογική υποχωρήσεων και κατηγορεί διαχρονικά όλες τις ελληνικές κυβερνήσεις για ανεδοτισμό. Η θέση αυτή, αν και συχνά υπερβολική στον τόνο, αντικατοπτρίζει ένα πραγματικό φόβο της κοινωνίας για απώλεια κυριαρχικών δικαιωμάτων. Ωστόσο, σπάνια συνοδεύεται από ρεαλιστικές και εφαρμόσιμες στρατηγικές σε διεθνές επίπεδο. Στην οικονομία τώρα, ο λόγος του είναι κάποιες φορές αντιφατικός. Απ' τη μια μιλάει για παραγωγή, σωστά. Για αγροτική ανασυγκρότηση, σωστά. Για ενεργειακή αυτεπάρκεια, σωστά. Και αξιοποίηση του ορυκτού πλούτου, ακόμη πιο σωστά. Από την άλλη όμως, οι προτάσεις του συχνά στερούνται κοστολόγησης και συγκεκριμένων βημάτων υλοποίησης. Λειτουργούν περισσότερο ως συνθήματα παρά ως ολοκληρωμένο πρόγραμμα διακυβέρνησης. Ένα από τα πιο αμφιλεγόμενα σημεία της πολιτικής του παρουσίας είναι οι σχέσεις του με τις θεωρίες συνωμοσίας, όπως και κατηγορείται, και υπερβολικές ή αναπόδεικτες δηλώσεις. Δηλώσεις που πολλές φορές υπονομεύουν τη σοβαρότητα των υπαρκτών προβλημάτων που θίγει. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να ακυρώνεται μέρος της κριτικής του από ανθρώπους που υπό άλλες συνθήκες θα μπορούσαν να συμφωνήσουν μαζί του. Παράλληλα, δεν μπορούμε να αγνοήσουμε το επιχειρηματικό του παρελθόν και τη χρήση τηλεοπτικών και εμπορικών πρακτικών που έχουν δεχθεί έντονη κριτική. Αυτές οι πρακτικές δημιούργησαν εύλογα ερωτήματα για το πόσο διαχωρίζει επαρκώς το πολιτικό του ρόλο από την προσωπική του προβολή και ωφέλεια. Ωστόσο, θα ήταν άδικο να αγνοήσουμε και τα θετικά του στοιχεία. Ο Κυριάκος Βελόπουλος είναι ένας, εξαιρετικά ικανός επικοινωνιακά πολιτικός. Γνωρίζει το ακροτηριό του. Μιλά απλά, κατανοητά και χωρίς ξύλινη γλώσσα. Σε μια εποχή όπου πολλοί πολιτικοί μοιάζουν αποκομμένοι από την κοινωνία, εκείνος καταφέρνει να δείχνει κοντά στον πολίτη. Έστω και αν αυτό γίνεται με υπερβολές κάποιες φορές. Επιπλέον, έχει επιδείξει πολιτική συνέπεια σε ορισμένα ζητήματα. Δεν μετακινήθηκε προς τον κυβερνητισμό, ούτε απορροφήθηκε από τη Νέα Δημοκρατία όπως συνέβη με άλλους πολιτικούς του ίδιου χώρου και παλαιότερα συναγωνιστές του. Διατήρησε αυτόνομη κοινοβουλευτική παρουσία, ασκώντας κριτική τόσο στην κυβέρνηση όσο και στην αντιπολίτευση. Αυτό εξηγεί και την εκλογική του αντοχή. Η ελληνική λύση δεν είναι κόμμα διαμαρτυρίας μίας χρήσης. Έχει σταθερό πυρήνα ψηφοφόρων που δεν αισθάνονται ότι εκπροσωπούνται από τα μεγάλα κόμματα. Το κρίσιμο ερώτημα λοιπόν παραμένει. Μπορεί ο Κυριάκος Βελόπουλος να αποτελέσει σοβαρή κυβερνητική πρόταση?
μέχρι στιγμής η απάντηση, και συγγνώμη για τους φίλους του Βελόπουλου, αλλά είπαμε θα μιλήσουμε χωρίς παροπίδες και ειλικρινά. Μέχρι στιγμής η απάντηση είναι μάλλον αρνητική. Γιατί όχι επειδή λείπουν τα ζητήματα που θέτει, αλλά επειδή λείπει η δομημένη θεσμική και τεχνοκρατική επεξεργασία των λύσεων. Η πολιτική του ταυτότητα βασίζεται περισσότερο στην αντίθεση και λιγότερο στη διακυβέρνηση. Συνοψίζοντας λοιπόν, ο Κυριάκος Βελόπουλος είναι ένας πολιτικός που εκφράζει υπαρκτές αγωνίες, αλλά πολύ συχνά τις υπεραπλουστεύει. Ένας πολιτικός που τολμά να μιλήσει για θέματα που άλλοι αποφεύγουν, αλλά ταυτόχρονα τα φορτίζει με υπερβολή. Ένας άνθρωπος που δεν είναι ούτε γραφικός καριτουρίστας, αλλά ούτε όμως και η λύση στα προβλήματα της χώρας. Είναι πάνω απ' όλα καθρέφτης μιας κοινωνίας κουρασμένης, μιας κοινωνίας καχύποπτης και απογοητευμένης κοινωνίας από το πολιτικό σύστημα. Και όσο αυτές οι συνθήκες παραμένουν, πολιτικοί σαν τον Κυριάκο Βελόπουλο θα συνεχίσουν να έχουν και ρόλο και επιρροή. Φτάνοντας στο τέλος αυτής της ανάλυσης, το συμπέρασμα δεν είναι απλό, αλλά είναι καθαρό. Ο Κυριάκος Βελόπουλος δεν είναι τυχαίος, ούτε απλώς ένας γραφικός πολιτικός, όπως συχνά παρουσιάζεται. Είναι ένας άνθρωπος που κατάφερε να κεφαλοποιήσει την οργή, την ανασφάλεια, τη δυσπιστία μεγάλου μέρους της κοινωνίας. Σε πολλά σημεία αγγίζει πραγματικές πληγές του ελληνικού κράτους και λέει πράγματα που οι άλλοι φοβούνται να πούν. Όμως, απ' την άλλη μεριά μέχρι σήμερα, δεν έχει παρουσιάσει ένα συνεκτικό, ρεαλιστικό και εφαρμόσιμο σχέδιο διακυβέρνησης που να πείθει ότι μπορεί να σταθεί ως πρωθυπουργός μιας χώρας με τόσο σύνθετα προβλήματα. Ο πολιτικός του λόγος παραμένει περισσότερο καταγγελτικός παρά κυβερνητικός. Και εδώ το ερώτημα επιστρέφει σε εσάς. Θέλουμε πολιτικούς που απλώς φωνάζουν αυτά που ήδη νιώθουμε, ή πολιτικούς που μπορούν να μετατρέψουν αυτά τα συναισθήματα σε λύσεις? Λοιπόν, φίλοι μου και φίλες, αν σας άρεσε αυτή η ανάλυση και θέλετε περισσότερα βίντεο χωρίς κομματικά φίλτρα, με καθαρή σκέψη και ειλικρίνεια, κάντε ένα like, εγγραφείτε στο κανάλι και γράψτε στα σχόλια τη δική σας άποψη. Θεωρείτε ότι ο Κυριάκος Βελόπουλος μπορεί κάποια στιγμή να κυβερνήσει σοβαρά αυτή τη χώρα ή παραμένει ένας πολιτικός διαμαρτυρίας? Η συζήτηση είναι ανοιχτή και αξίζει να γίνεται με επιχειρήματα και όχι με συνθήματα.